Από το 2019 το πρώτο ΕΠΑΛ Νέας Φιλαδέλφειας συστεγάζεται με το 5ο ΕΚ Νέας Φιλαδέλφειας. Χρησιμοποιούμε κοινούς χώρους με το 5ο Εργαστηριακό Κέντρο, το γραφείο της διεύθυνσης, το οποίο είναι πολύ μικρό, και ο κοινός χώρος Συλλόγου Διδασκόντων 1ου ΕΠΑΛ Νέας Φιλαδέλφειας και 5ου Εργαστηριακού Κέντρου Νέας Φιλαδέλφειας. Χρησιμοποιούμε 5 αίθουσες διδασκαλίας και οι θεωρίες γίνονται στους εργαστηριακούς χώρους. Οι αίθουσες διδασκαλίας βρίσκονται στο πρώτο προάδειο. Χρησιμοποιούμε 2 αίθουσες στο ισόγειο και 3 στον πρώτο όροφο. Το κτίριο δεν έχει ανακαινιστεί τα τελευταία χρόνια. Βαφτί έχει τουλάχιστον 7 χρόνια. Υπάρχουν υγρασίες, καλώδια που κρέμονται. Υπάρχει λιτής φωτισμός τη νύχτα. Δεν λειτουργούν οι προβολείς, ούτε η λάμπα του δρόμου. Τα μπακάκια είναι παλιά και δεν έχουν ανακαινιστεί. Τα φρεάτια δεν έχουν καθαριστεί, κόπηκαν μόνο τα φυτά και πάλι έχουν ξαναβγεί. Οι αίθουσες του πρώτου ορόφου, όπως και όλες, έχουν παλιά παράθυρα. Τα αλουμίνια δεν είναι διπλά, κρίσταλα. Είναι σκουριασμένα, δεν έχει γίνει κάποια βελτίωση, δεν έχουν μπει σε κάποιο διαδρόμο. Η Α5 αίθουσα είναι μικρή σε τετραγωνικά, χωράει τα μισά παιδιά. Στην είσοδο του σχολείου είχε τοποθετηθεί ένα μπουμπούκριο για τον φύλλα. Δεν χρησιμοποιείται σε αυτιστία εδώ και πάρα πολύ καιρό και έχουμε ζητήσει να απομακρυνθεί. Είναι εστία μολύσεων και επικίνδυνο. Το σχολείο έχει 190 μαθητές. Αυτές είναι οι τουαλέτες των αγοριών. Καθότι το σχολείο έχει μόνο αγόρια και έχουμε κλειστές τις αντρικές. Η κατάσταση στις τουαλέτες είναι απελπιστική. Παλιά καζανάκια, οι βρύσες στάζουν. Αυτή είναι η δεύτερη αυλή, όπου έχει εργαστηριακούς χώρους. Το σχολείο, λόγω παλαιότητας, χρήζει επισκευής και ανακαίνησης. Εδώ βλέπουμε τους χώρους του σχολείου μας, το οποίο έχει βγει ακατάλληλο για χρήση. Χρειάζεται εκτεταμένες επισκευές, τις οποίες, όπως μας ενημέρωσε ο Δήμος, αδυνατεί να πραγματοποιήσει. Το σχολείο έχει μείνει έτσι από το 2019. Έχουν γίνει βανδαλισμοί, δεν φυλάσσεται ο χώρος και έχει παρατηθεί, όπως βλέπετε, στη τύχη του. Εδώ βλέπουμε το δεύτερο κτίριο που έχει κριθεί ακατάλληλο και χρειάζεται επισκευές. Έχει παρατηθεί
γίνει εκτεταμένες ζημιές από τότε που μετακομίσαμε. Και όπως βλέπετε, ο Δήμος όταν έκανε τις εργασίες τα παράτησε. Εδώ βλέπουμε κάποιες από τις επεμβάσεις που κάνανε από το Δήμο για να το χρησιμοποιήσουν, να φέρνουν κάτι φορτηγά, να τα πλένουν στο πίσω χώρο εκεί που ήταν το γυμναστήριο του σχολείου, ακριβώς δίπλα στα εργαστήρια, εργασίες που σταμάτησε ο Δήμος και αυτές στη μέση. Εδώ βλέπουμε τους χώρους των παλιών γραφείων του πρώτου ΕΠΑΛ, σε κτίριο που έχει και αυτό κριθεί ακατάλληλο, το οποίο, όπως βλέπετε, ακόμα χρησιμοποιούμε λόγω των αρχείων και των τουλαπιών που τα περιέχουν, γιατί δεν έχουμε άλλο χώρο να το τοποθετήσουμε.